Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Είμαστε στον Ιατρικό Σύλλογο Ηρακλείου που φιλοξενεί απόψε τη συνέντευξη τύπου του Ιατρικού Συλλόγου Λασιτίου σε σχέση με τα νοσοκομεία του νομού Λασιτίου. Στο πάνελ από αριστερά είναι ο γραμματέας, όπως βλέπετε στην οθόνη, του Ιατρικού Συλλόγου, ο κ. Θεοδόρος Κατάσος. Στο κέντρο ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου, ο κ. Κώστας Νικολαράκης. Και στη συνέχεια ο αντιπρόεδρος, ο Γιώργος Παπαδοπούλης. Κύριε Πρόεδρε, δίνω αμέσως το λόγο σε εσάς για να ξεκινήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία του φίλου μου, πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου, τον Αλέκο τον Πατριανάκο, και τους λοιπούς συναδέλφους του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου. Εύλογο είναι το ερώτημα γιατί γίνεται η συνέντευξη του Ιατρικού Συλλόγου Λασιτίου στα γραφεία του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου. Η απάντηση είναι για να ακουστεί η φωνή μας έξω από τα σύνορα του νομού Λασιτίου, σε όλη την Κρήτη, και ελπίζω να φτάσει και εκεί που πρέπει, δηλαδή στην Αθήνα, στο κέντρο λήψεως των αποφάσεων που σχετίζονται με το χώρο της υγείας. Νομός Λασιτίου, για όσους δεν ξέρουν, δεν το μιλώ για τους κριτικούς, για αυτούς που θα μας δουν εκτός Κρήτης. Ο νομός Λασιτίου έχει 75.000 κατοίκους και το καλοκαίρι, λόγω του τουρισμού, ο πληθυσμός του διπλασιάζεται. Έχει 4 ημιαστικά κέντρα, τον Άγιο Νικόλαο, την Ιεράπετρα, τη Σιτία και την Νεάπολη. Και σε κάθε κέντρο υπάρχει μία δομή παροχής υπηρεσιών υγείας. Η Σιτία απέχει από το Ηράκλειο περίπου 150 χιλιόμετρα, η Ιεράπετρα απέχει περίπου 100 χιλιόμετρα, ο Άγιος Νικόλαος 75 χιλιόμετρα περίπου και η Νεάπολη 60 χιλιόμετρα. Γιατί κάνω αναφορά στο Ηράκλειο? Επειδή ο κάτοικος του νομού Λασιτίου, αν δεν επιλύσει, που πολλές φορές δυστυχώς γίνεται, το πρόβλημα υγείας το οποίο αντιμετωπίζει, θα έρθει εδώ. Εδώ στο Ηράκλειο, με αυτές τις αποστάσεις και με το οδικό δίκτυο που διαθέτουμε, για να επισκεφθεί τα 2 μεγάλα νοσοκομεία του Ηρακλείου και να επιλύσει το πρόβλημα του. Τι σημαίνει νοσοκομείο? Αναφέραμε ήδη ότι ο Λασίθι διαθέτει 4 νοσοκομεία. Ένα στον Άγιο, ένα στην Ιεράπετρα, ένα στη Σιτία και ένα στην Νεάπολη. Τι σημαίνει όμως νοσοκομείο? Νοσοκομείο είναι ένας φορέας παροχής υπηρεσιών υγείας που έχει την κατάλληλη κτηριακή υποδομή, τον εξοπλισμό που απαιτείται και το προσωπικό, ιατρούς, νοσηλευτές και υπόλοιπο προσωπικό, προκειμένου να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά. Πρώτον, κάθε οξύ περιστατικό. Δεύτερον, τα χρόνια περιστατικά τα οποία απευθύνονται σε αυτά. Και σε εντελώς ειδικές περιπτώσεις, με απόλυτη ασφάλεια, να διακομίζουν τους ασθενείς σε τριτοβάθμια νοσοκομεία ή σε εξειδικευμένα νοσηλευτικά κέντρα. Τώρα, ορισμένες ερωτήσεις. Θεωρείται νοσοκομείο μια μονάδα παροχής υπηρεσιών υγείας που διαθέτει 2 ακτινολόγους και εφημερεύει 30 μέρες το μήνα τις περισσότερες χωρίς ακτινολογική υποστήριξη? Θεωρείται νοσοκομείο μια μονάδα παροχής υπηρεσιών υγείας που διαθέτει 2 αναισθησιολόγους για όλο το μήνα σε 24ωρη βάση για την κάλυψη όλων των χειρουργικών ειδικοτήτων και των εκτάτων περιστατικών? Θεωρείται νοσοκομείο μια μονάδα παροχής υπηρεσιών υγείας που διαθέτει 2 γιατρούς στο τμήμα επιγόντων περιστατικών, στους οποίους προστίθενται διάφοροι συνάδελφοι από όμορες δομές για να λειτουργήσει όλο το μήνα? Θεωρείται νοσοκομείο μια μονάδα παροχής υπηρεσιών υγείας όπου η ΜΕΘ λειτουργούσε μέχρι πρόσφατα, μέχρι χθες, με τις υπεράνθρωπες προσπάθειες 3 γιατρών και που τώρα σύντομα υπάρχει ενδεχόμενο να μείνουν 2 λόγω συνταξιοδότησης του διευθυντή της ΜΕΘ? Θεωρείται νοσοκομείο μια μονάδα παροχής υπηρεσιών υγείας που λειτουργεί με 2 οφθαλμιάτρους που παρά τις υπεράνθρωπες προσπάθειές τους, τις ώρες εργασίας τους, δεν μπορούν να καλύψουν εφημεριακά τις περισσότερες μέρες του μήνα? Θεωρείται νοσοκομείο, και ας κουράζω, θα επαναλαμβάνω το ίδιο ερώτημα, μια μονάδα παροχής υπηρεσιών υγείας που έχει 2 πνευμονολόγους, ενώ είχε πριν 20 χρόνια
νωρίτερα 3, που έχει 2 ορειλά γιατρούς, οτορινολαρυγκολόγους, ενώ πριν 20 χρόνια είχε 4. Θεωρείται νοσοκομείο ένα νοσηλευτικό ίδρυμα το οποίο έχει 1 ουρολόγο, ενώ πριν από 20 χρόνια είχε 4 ουρολόγους με μία ανθούσα ουρολογική κλινική. Τμήματα τα οποία λειτουργούσαν με απόλυτη επάρκεια. Τέλος, θεωρείται νοσοκομείο μια μονάδα παροχής υπηρεσιών υγείας που διαθέτει ένα ψυχίατρο και καμία ψυχιατρική κλινική και ο οποίος προσφέρει υπηρεσίες και σε άλλους νομούς της Κρήτης για να απευθυνθεί όλος ο νομός και να λύσει τα ψυχιατρικά του προβλήματα. Θα προσθέσω κάτι ακόμα, ότι κάποτε το νοσοκομείο διέθετε ένα νευρολόγο για 30 χρόνια. Μέχρι πρόσφατα διέθετε ένα γαστρεντερολόγο, ο οποίος έφυγε και μέχρι πρόσφατα διατηρούσε και ένα νευροχειρουργό. Ειδικότητες που απουσιάζουν παντελώς σήμερα. Η απάντηση είναι αυτονόητη και η ερώτηση ήταν ρητορική. Ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της έλλειψης των γιατρών, αυτή η υποστελέχωση του νοσοκομείου? Μια μείωση των χειρουργικών επεμβάσεων μεταξύ 23 και 25 της τάξης του 43%. Των μευτικών κατά 14%. Των ορθοπαιδικών επεμβάσεων κατά 31%. Των ουρολογικών επεμβάσεων κατά 58%. Των λαπαροσκοπικών επεμβάσεων κατά 49%. Των αρθροπλαστικών κατά 55%. Δηλαδή μια μέση μείωση όσων ανέφερα παραπάνω, της τάξεως το 36,68%. Ενώ οι εισαγωγές των ασθενών μειώθηκαν στο 23%, οι ημέρες νοσηλείας κατά 18% και με μια πληρότητα μειωμένη κατά 6,2%. Μοναδική εξαίρεση που υπάρχει αύξηση είναι τα οφθαλμολογικά περιστατικά που χειρουργήθηκαν. Γιατί? Διότι δεν χρειάζονται αναισθησιολόγοι. Και με βάση τις φιλότιμες προσπάθειες των 2 γιατρών που έχει, και δεν χρειάζονται αναισθησιολόγοι. Ασφάλεια. Το νοσοκομείο αυτό στο οποίο αναφέραμε και το οποίο κατά τεκμήριο πιο καλά στελεχωμένο και λειτουργούν νοσοκομείο του νομού, εφημερεύει κάθε μέρα. Δεν θα αναφέρω το καθημερινές ελλείψεις που έχει το νοσοκομείο, διότι θα κουράσω. Θα τονίσω μόνο ότι στις 6 Δευτέρου δεν είχε αναισθησιολόγο και ακτινολόγο, εκτός των άλλων που είπα ότι απουσιάζουν εντελώς. Πιάνουν τις κρίσιμες ειδικότητες. 28 πρώτου 26 δεν υπήρχε αναισθησιολόγος, ακτινολόγος και χειρουργός. 17 πρώτου αναισθησιολόγος, ακτινολόγος, είναι μια μακρά σειρά. Και θα εστιάσω κάπου αλλού. Διότι άμα τα διαβάσει αυτό και θα κουράσω και θα μας ακούει κανείς. Στις 16 Δωδεκάτου του 25 δεν υπήρχε ακτινολόγος σε κανένα από τα 4 νοσηλευτικά ιδρύματα του νομού. Στις 29 Ενδεκάτου του 25 δεν υπήρχε αναισθησιολόγος, ακτινολόγος σε κανένα νοσοκομείο του νομού. 26 Ενδεκάτου του 25 αναισθησιολόγος και ακτινολόγος σε κανένα νοσοκομείο του νομού. Παρομοίως 8 Ενδεκάτου του 25. 3 Ενδεκάτου του 25, 28 Δεκάτου του 25, 10 Δεκάτου του 25, 20 Πρώτου του 25. Αυτές τις μέρες όλες οι παραπάνω δομές λειτουργούσαν χωρίς ακτινολόγο και χωρίς αναισθησιολόγο. Κομβικές ειδικότητες που ανλείπουν ουσιαστικά παραλύει το ίδρυμα, το νοσηλευτικό στο οποίο υπηρετούμε. Τελειώνω για το νοσοκομείο αυτό και θα αφήσω μια πικρή πρόγευση για αυτά που θα ακολουθήσουν για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, όπου υπηρετεί ο αγαπητός συνάδελφος και αντιπρόεδρος του Συλλόγου, ο κύριος Παπαδοπούλης. Λέγοντας το εξής: 6 Δευτέρου του 26 εφημέρευε στο νοσοκομείο Ιεράπετρα, που εφημέρευε το νοσοκομείο, ένας βιοπαθολόγος. Το ίδιο και 14 Δωδεκάτου του 25 και 14 Δεκάτου του 25. Νοσοκομείο που εφημερεύει με ένα βιοπαθολόγο. Καμία άλλη ειδικότητα? Δίπλα είναι το κέντρο υγείας, το οποίο έχει αγροτικούς γιατρούς. Και καμία άλλη ειδικότητα. Βλέπετε που ξαφνιάζεστε κι εσείς.
τις 3 ημερομηνίες 6 Δευτέρου 26, 14 Δωδεκάτου 25 και 14 Δεκάτου 25 στο εφημεριακό πρόγραμμα του νοσοκομείου Ιεραπέτρας υπάρχει ένας βιοπαθολόγος. Και από κάτω γράφει αγροτικός γιατρός του τάδε χωριού, αγροτικός γιατρός του τάδε χωριού, αγροτικός γιατρός του τάδε χωριού που είναι του κέντρου υγείας. Αυτή είναι η πικρή εισαγωγή η οποία μας αναγκάζει να ερχόμαστε σήμερα και να εκφέρω μια κραυγή αγωνίας για αυτά τα οποία ονομάζονται 4 νοσοκομεία του νομού Λασιτίου και τα οποία, τα λέω, δομές παροχής υπηρεσιών υγείας, και αν ήταν και κάτι άλλο επαγγελματικά θα βάζα και άλλα που δεν τα βάζω. Περιορισμένη σιτέδε. Εντάξει. Εγώ τέλειωσα, συνεχίζει ο συνάδελφος, ο αντιπρόεδρος μας, ο Γιώργος Παπαδοπούλης. Ωραία, επειδή είναι ζωντανά, αλλά για να το κάνουμε κανονικά τώρα, να αλλάξουμε θέσεις, γιατί δεν γίνεται αλλιώς να αλλάξουμε τις κάμερες. Ναι. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πάσα που μου έδωσε ο πρόεδρος να μιλήσω για το δικό μου νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο στο οποίο δουλεύω από το 2015. Και σας διαβεβαιώ πως η κατάσταση του νοσοκομείου όταν ξεκίνησα εκεί δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή. Δυστυχώς οι ελλείψεις σε προσωπικό είναι τόσο μεγάλες, θα κάνουν χαρακτηριστικά όπου φτάνουν το 50 με 55% και σε νοσηλευτικό και σε ιατρικό προσωπικό. Αυτή τη στιγμή από τους 37 γιατρούς που υπάρχουν στο νοσοκομείο σαν οργανικές θέσεις, υπηρετούν οι 22. Και οι περισσότεροι από αυτούς κάνουν σκέψεις για παραίτηση, γιατί να αντέχουν την πίεση που υφίσταται σε καθημερινή βάση. Το νοσηλευτικό προσωπικό από τις 101 οργανικές θέσεις που υπάρχουν, αυτή τη στιγμή υπάρχουν εν δυνάμει 53. Ουσιαστικά δηλαδή η πληρότητα αγγίζει το 50% και έχει φθήνουσα πορεία. Η Ιεράπετρα είναι μια πόλη 20.000 κατοίκων μαζί με τον περιφερειακό πληθυσμό, με πολύ κακό οδικό δίκτυο, με αγροτικό πληθυσμό που πολλαπλασιάζεται λόγω του τουρισμού το καλοκαίρι και τα ιατρικά περιστατικά, τα επίγοντα, είναι πάρα πολλά. Η πίεση που δεχόμαστε σαν γιατροί εκεί είναι, και σαν προσωπικό γενικότερα, είναι ασφικτική. Μας παίρνουν τηλέφωνο συνεχώς σε μέρες που δεν εφημερεύουμε να έρθουμε στο νοσοκομείο για να σώσουμε ζωή στην κυριολεξία. Έχουμε καταδείξει να είμαστε νοσοκομείο του ενός γιατρού ανά ειδικότητα. Δηλαδή, μιλάμε για ένα καρδιολόγο, για βασικές ειδικότητες. Ένας καρδιολόγος υπάρχει στο νοσοκομείο, ένας ακτινολόγος, ένας παθολόγος, μία αναισθησιολόγος, η οποία δεν μπορεί να απομακρυνθεί από την πόλη της Ιεράπετρας ποτέ σχεδόν. Δεν μπορεί ούτε να πάει να δει δικούς ανθρώπους που βρίσκονται μακριά από την πόλη. Γιατί ουσιαστικά το τηλέφωνο χτυπάει συνέχεια. Το ίδιο ισχύει και για μας. Εγώ είμαι ορθοπαιδικός συγκεκριμένα. Με παίρνουν τηλέφωνο συνεχώς. Έλα, όταν δεν χτύπησα όλο ένα κάταγμα, αλλά βάλε μια εισαγωγή χωρίς να εφημερεύεις. Προσπαθώ να μειώσω και εγώ και όλοι οι συνάδελφοι φυσικά το ποσοστό των διακομιδών που γίνονται λόγω απουσίας εφημερεύοντος γιατρού όσο μπορούμε να τα επεξέλθουμε σε αυτό το κομμάτι, το οποίο δεν είναι πάντα εφικτό. Ο παθολογικός τομέας δουλεύει τις μισές μέρες, η κλινική δηλαδή, η παθολογική, επειδή έχει ένα παθολόγο και ένα πνευμονολόγο, κλείνει τις μισές μέρες του μήνα και αναγκαστικά τα περιστατικά ή διακομίζονται κεντρικότητα στον Άγιο Νικόλαο ή γίνονται εξιτήρια. Εξέρχονται του νοσοκομείου, κάποιες μέρες νωρίτερα από αυτές τις προβλεπόμενες θα έπρεπε να ήταν μέσα. Αυτό λοιπόν και η πίεση αυξάνεται συνεχώς. Δηλαδή δεν είναι μια κατάσταση η οποία βλέπουμε σημάδια, φως στο τούνελ. Βλέπουμε είναι μια μαύρη τρύπα η οποία συνεχώς μεγαλώνει και εμείς προχωράμε μέσα σε αυτή. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχιστεί ή θα πρέπει να ληφθούν κάποιες αποφάσεις βασικές και σημαντικές, δηλαδή πώς πρέπει να διαρθρωθεί η υγεία στον νομό για να καλύπτει τον πληθυσμό. Ο νομός Λασιδιού έχει μια ιδιαιτερότητα. Έχει 4 αστικά κέντρα, όπως είπε και ο πρόεδρος, τα οποία είναι κατανεμημένα σε ένα κακό δίκτυο οδικό. Δεν είναι εύκολο ο κάθε ασθενής να έχει πρόσβαση γρήγορη σε οποιοδήποτε από 4 νοσοκομεία. Αυτό το πράγμα δημιουργεί προβλήματα από μόνο του. Ωστόσο, αυτό που βιώνουμε είναι μια εγκατάλειψη όσον αφορά ποιο πράγμα, την πολιτική για την υγεία στην περιοχή. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα στρατηγικό σχέδιο τι πρέπει να γίνει, ούτως ώστε να καλυφθεί τουλάχιστον το μεγαλύτερο μέρος των αναγκών. Αυτή τη στιγμή το νοσοκομείο Ιεράπετρας έχει αξονικό τομογράφο, έχει αναπτυγμένο ακτινολογικό, ας πούμε, ένα παράδειγμα.
έχει αξονικό τομογράφο, αναπτυγμένο ακτινολογικό, υπέρηχο. Και έχουμε ένα ακτινολόγο, ο οποίος κάνει 6 εφημερίδες το μήνα. Άρα, 24 μέρες το μήνα είναι ακάλυπτο το νοσοκομείο. Που σημαίνει τι, ότι αν ένα επίγον περιστατικό για να κάνει μόνο και μόνο μια αξονική φεύγει Άγιο Νικόλαο ή φεύγει παραπέρα και μπορεί να γυρίσει πίσω. Ή πάει εκεί που είναι ακριβώς για να αντιμετωπιστεί, να πάει στο Ηράκλειο. Αυτό το πράγμα είναι μια κατάσταση η οποία δεν αξίζει για το 2026 που βρισκόμαστε τουλάχιστον, για να το πω έτσι. Αυτά είχα να σας πω, έτσι, οτιδήποτε άλλο. Παρόλα αυτά, έχουμε ένα χειρουργικό τομέα ο οποίος δουλεύει. Αυτό ήθελα μόνο τελειώνοντας να πω. Κάνουμε πάνω από 1.000 επεμβάσεις χειρουργικές, όλες οι ειδικότητες, με εξαίρεση τις οφθαλμολογικές, χωρίς τα οφθαλμολογικά χειρουργία. Δηλαδή, ουσιαστικά επεμβάσεις που χρειαζόμαστε αναισθησιολόγου, παρουσία αναισθησιολόγου, είναι περίπου γύρω στις 1.100 επεμβάσεις το χρόνο. Γίνονται κατά βάση ορθοπαιδικά περιστατικά γενικής χειρουργικής, κάποια περιστατικά ορειλά, ουρολογικά και γυναικολογικά. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Και για να μην κάνω, ας πούμε, ο θεσμός των απογευματινών χειρουργείων, των απογευματινών ιατρίων είναι όνειρο απατηλό. Κάποια απογευματινά χειρουργία κάνουμε πάρα πολύ λίγα, δηλαδή το 25 κάναμε 7 χειρουργία απόγευμα, ίσα-ίσα να τιμήσουμε το θεσμό και μετά από πίεση της ΔΥΠΕ να γίνουν αυτά. Αλλά κάπου σηκώσαμε τα χέρια ψηλά όλοι, δηλαδή, εντάξει. Ευχαριστούμε τον κύριο Παπαδοπούλη, αντιπρόεδρο του Συλλόγου, να μιλήσει ο κύριος γραμματέας του Συλλόγου, κύριο Στόδωρος Κατάσος. Αν θέλετε να αλλάξετε την Ναι. και ερωτήσεις θα κάνουμε μετά. Ναι, μετά θα είναι ερωτήσεις. Καλησπέρα σας. Υπηρετώ... Ένα λεπτό να ετοιμαστούν οι συνάδελφοι. Επειδή είμαστε ζωντανά, μην το καθυστερούμε. Ωραία. Καλησπέρα. Υπηρετώ στο νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου τα τελευταία 37 χρόνια και διευθύνω τη μευτική κλινική τα τελευταία 18 χρόνια. Ξεκινήσαμε μια κλινική η οποία είχε περίπου 300 τοκετούς το χρόνο. Φτάσαμε σε ένα πικ στις 720 τοκετούς και από εκεί και έπειτα έχουμε μια καθοδική πορεία. Πότε ήταν 720? Ήταν το 2011. Βέβαια, ένα μέρος της καθοδικής πορείας οφείλεται και στη μείωση των γεννήσεων. Αλλά αυτό το οποίο γίνεται τα τελευταία χρόνια είναι πραγματικά ένα πράγμα το οποίο δυσκολεύει μια μευτική κλινική να δουλέψει. Η μευτική κλινική έχει ανάγκη αναισθησιολόγων για να μπορεί να μεεύει ασφαλώς. Όχι μόνο και σε αρκετές τομές, και τους φυσιολογικούς τοκετούς. Τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζονται είναι συνθήκες καθημερινής τρέλας. Δεν θα θέλαμε να προχωρήσουμε σε περαιτέρω λεπτομέρειες. Αυτό το οποίο χρειάζεται το νοσοκομείο μας και γενικά ο νομός Λασιθίου είναι να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε επάρκεια αναισθησιολόγων και ακτινολόγων για να μπορέσουμε τουλάχιστον στοιχειωδώς να δουλέψουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θα δουλεύει. Παρ' όλα αυτά, να κάνουμε Να μπούμε στη διαδικασία των ερωτήσεων. Θα μιλήσει ο πρόεδρος της ΕΝΙΛ. Είναι εδώ και ο πρόεδρος της Ένωσης. Νομίζω οι ερωτήσεις να γίνουν στο τέλος συλλογικά. Ωραία. Ναι, ωραία. Ο πρόεδρος της Ένωσης Νοσοκομιακών Γιατρών Λαστίου, ο κύριος Κώστας Καραταράκης. Να κλείσουμε εδώ. Ωραία. Να μας δώσει κάποια νούμερα και κάποια στοιχεία. Και στη συνέχεια θα κάνουμε τις ερωτήσεις. Είμαστε έτοιμοι. Όνομα και ιδιότητα θέλουμε, κύριε Καραταράκη. Ναι. Καλησπέρα σε όλους. Καραταράκης Κώστας λέγομαι, είμαι παθολόγος, είμαι πρόεδρος της Ένωσης Γιατρών ΕΣΥ Λασιθίου, της Ένωσης Νοσοκομιακών Γιατρών Λασιθίου. Θα μιλήσω για το νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου με αριθμούς. Το πρώτο είναι η δραματική μείωση της νοσηλευτικής δραστηριότητας. Τα τελευταία 2 χρόνια οι εισαγωγές μειώθηκαν από 4.500 το 2023 σε 3.508 το 2025. Δηλαδή έχουμε μια μείωση 1.052 εισαγωγές, ήτι 23%. Ένας στους 4 ασθενείς που θα νοσηλευόταν πριν λίγα χρόνια, σήμερα δεν νοσηλεύεται. Οι ημέρες νοσηλείας μειώθηκαν από 22.048 σε 17.977. Δηλαδή, έχουμε μια μείωση 4.071 ημέρες νοσηλείας, ήτι 18,4%. Η πληρότητα του νοσοκομείου έπεσε από 47,19% σε 40,83%.
Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μειώθηκαν οι ανάγκες του πληθυσμού. Σημαίνει ότι οι λασιθιώτες, οι αγιονικολιώτες και αυτοί που είναι γύρω-γύρω έγιναν υγιέστεροι, έγιναν πιο δυνατοί και δεν χρειάζονται νοσοκομιακή περίθαλψη. Όχι. Σημαίνει ότι μειώθηκαν οι δυνατότητες του νοσοκομείου να ανταποκριθεί. Λίγο πολύ ακούστηκε για τη χειρουργική δραστηριότητα. Είναι ανησυχητική εξέλιξη. Οι επεμβάσεις μειώθηκαν από 566 το 2023 σε 321 το 2025, δηλαδή μια μείωση 43,5%. Σχεδόν οι μισές επεμβάσεις δεν πραγματοποιούνται πλέον. Η μείωση στην ορθοπαιδική είναι κάπου 31%. Σημαίνει λιγότερα χειρουργία, μεγαλύτερες λίστες αναμονής, μετακινήσεις ασθενών είτε στο Ηράκλειο, είτε όσοι έχουν τα φράγκα να πάνε στον ιδιωτικό τομέα να βρουν την υγειά τους. Πάμε τώρα σε ένα επίκαιρο θέμα που μας έχει απασχολήσει πολύ και μας έχει ανησυχήσει πολύ σοβαρά το τελευταίες εβδομάδες. Είναι το κρίσιμο πρόβλημα της μονάδας εντατικής θεραπείας. Λειτουργεί 26 χρόνια η ΜΕΘ. Έχει νοσηλέψει περίπου, εγώ τους υπολογίζω, γύρω στις 6.500 ασθενείς. Είναι μια ΜΕΘ με πολύ καλές στατιστικές. Στον κορονοϊό, στην πανδημία στάθηκε όρθια, με πολύ καλά στατιστικά, πολύ καλύτερα από πάρα πολλές άλλες ΜΕΘ σε δευτεροβάθμια νοσοκομεία ανά την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή όμως βρίσκεται σε σοβαρό κίνδυνο να μπει λουκέτο. Από την 1η Μαρτίου, μετά τη συνταξιοδότηση του διευθυντή, θα απομείνει μόλις με 2 γιατρούς. Και τώρα καταλαβαίνετε ότι μια ΜΕΘ δεν μπορεί να λειτουργήσει με ασφάλεια με 2 γιατρούς. Τι σημαίνει όταν μια ΜΕΘ δεν λειτουργεί, όταν ένα δευτεροβάθμιο νοσοκομείο δεν έχει μονάδα εντατικής θεραπείας, σημαίνει ότι δεν μπορούν να μπουν με ασφάλεια σοβαρά χειρουργεία. Ένα σοβαρό χειρουργείο θα πρέπει μετά να μπει στη ΜΕΘ 1-2-24 ώρα, να γίνει παρακολούθηση, να δούμε πώς θα εξελιχθεί ο άρρωστος. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει. Σημαίνει ότι εμείς οι παθολόγοι, ορισμένους ασθενείς οι οποίοι είναι στο ίξις αφίξης, δηλαδή είναι μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας, και λέμε ας το βάλουμε μέσα και αν χρειαστεί θα μπει στη ΜΕΘ. Αυτά τα περιστατικά τα σοβαρά που νοσηλεύουμε σε απλό θάλαμο, αλλά με το μυαλό μας ότι μπορεί να χρειαστούν να μπουν στη ΜΕΘ, δεν θα μπορούν να μπουν από την αρχή και θα πηγαίνουν στο Ηράκλειο. Απλά πράγματα. Υπάρχει επιβάρηση των νοσοκομείων του Ηρακλείου, υπάρχει αυξημένος κίνδυνος για τους ασθενείς. Η ΜΕΘ δεν αφορά μόνο τον Άγιο Νικόλαο, αφορά και τον νομό Ηρακλείου. Δεν έχουμε νοσηλεύσει, η αλήθεια είναι, δεν έχουμε νοσηλεύσει ασθενείς από νομό Ρεθύμνης και από νομό Χανίων. Μόνο έναν από τον νομό Ρεθύμνης, ο οποίος ήταν και δικό μας. Είχε πάει δηλαδή από εμάς στη ΜΕΘ του Ρεθύμνου και είχε γυρίσει και ολοκλήρωσε την νοσηλεία του στην ΜΕΘ τη δική μας και μετά στην παθολογική κλινική. Δεν έχουμε νοσηλεύσει. Αλλά έχουμε νοσηλεύσει όμως πάρα πολλούς ασθενείς από την Κάρπαθο, από τη Ρόδο, από νησιά των Κυκλάδων και πάρα πολλούς ασθενείς από το νομό Ηρακλείου, όταν η ΜΕΘ με μικρογιώτα, όχι με ήττα, δηλαδή η ΜΕΘ και του Πανεπιστημιακού και του Βενζελίου είναι πλήρης, οπότε οι ασθενείς που δεν έχουν κρεβάτι έρχονται στην ΜΕΘ του Αγίου Νικολάου. Ακούστηκαν λίγο τα στατιστικά, είπε ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου για την κατάσταση με τους ουρολόγους που υπήρχαν πολύ παλιά, για τους πνευμονολόγους, για τους νευρολόγους κλπ. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι έχουμε γεράσει λιγάκι, εντάξει, σε σχέση με το 2015. Η κατάσταση είναι σαφώς χειρότερη. Το 2015, αν δει κανείς τα προγράμματα εφημερίδων, θα δει ότι υπήρχαν πολύ ειδικευόμενοι, νεαρά παιδιά, δηλαδή 25, 26, 27 χρονών, και πάρα πολλοί επιμελητές Β. Τώρα το προσωπικό έχει γυράσει. Οι πιο πολλοί είναι διευθυντές, είναι 50, 55, 60, 65. Τώρα μιλάμε για 70 ότι μπορούμε να πάρουμε σύνταξη. Πολύ ωραίο. Το σύστημα δεν ανανεώνεται, συρρυκνώνεται. Και εκτός από τα άλλα, δεν έχουμε ψυχιατρική κλινική. Δεν έχουμε τη μονάδα θρομβόλης αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή το ζητούμενο. Είναι αδύνατο δηλαδή να μην μπορείς να φτιάξεις ένα εγκεφαλικό, όπως λένε τα σύγχρονα πρωτόκολλα και να δεις τι θα κάνεις. Δεν υπάρχει μονάδα αποκατάστασης. Παλεύουμε για την Νεάπολη αυτό το κέντρο αποκατάστασης επιτέλους, αν θα γίνει, όποτε γίνει. Η πρωτοβάθμια υγεία παραπέει. Υπάρχουν προβλήματα και γενικά τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Για την Ιεράπετρα είπε ο συνάδελφος ο ορθοπαιδικός. Θέλω να πω για τη Σιτία λίγο, ότι η Σιτία και αυτή έχει σοβαρά προβλήματα.
Δεν θα αναφέρω λεπτομέρειες γιατί υπάρχει άλλος ιατρικός σύλλογος, ο Ιατρικός Σύλλογος Ιτίας, που δεν. Απλώς μόνο να καταλάβετε ότι από τον Ιανουάριο του 2024 δεν υπάρχει παθολογική κλινική. Αυτό δηλαδή φτάνει να καταλάβετε τι σημαίνει νοσοκομείο Ιτίας και τι περίθαλψη μπορεί να δώσει σε ασθενείς, ειδικά σε γυριατρικούς ασθενείς που χωρίς παθολογική κλινική. Και όλες οι άλλες οι παροχές υγείας που προσφέρει είναι πολύ χαμηλού επίπεδου όσον αφορά όχι οι γιατροί, ούτε ό,τι μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι, και μάλιστα μερικοί από αυτούς θα έπρεπε κατά τη γνώμη μου να συζητήσουν στο Πριτανείο. Αλλά χωρίς παθολογική κλινική, χωρίς δυνατότητα να νοσηλεύσουν μια γαστρεντερίτιδα, μια απλή νεφρική ανεπάρκεια που με 2-3 ωρούς θα μπορούσε να γίνει καλά και να έρχονται όλα στον γυναικόλογο, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Σας ευχαριστώ, πραγματικά σας ευχαριστώ. Πόσους ειδικευόμενους έχει το νοσοκομείο αυτή τη στιγμή στον Άγιο Νικόλαο? Είναι ένας αριθμός ο οποίος συνεχώς μεταβάλλεται. Αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον όσον αφορά την παθολογική κλινική και τη χειρουργική κλινική, μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ικανοποιημένοι. Εμείς έχουμε δηλαδή 4 ειδικευόμενους, οι οποίοι είναι και εξαιρετικοί γιατροί, νέα παιδιά και βοηθούν. Λοιπόν, να πούμε στη διαδικασία, ο Διευθυντής Ιατρικής Υπηρεσίας του Νοσοκομείου Νικολάου θα πείτε κάτι, αλλά ωραία, να πούμε στη διαδικασία των ερωτήσεων και στο μεταξύ θα έρθει για να πούμε και άλλες ερωτήσεις. Είναι πρακτικό μόνο να είναι κάποιος κοντά στο μικρόφωνο για τη μετάδοση που κάνουμε. Να ξεκινήσουμε ερωτήσεις. Ναι, ωραία. Το πρόβλημα των αναισθησιολόγων είναι ένα πρόβλημα που δεν βασανίζει μόνο το Λασίθια, βασανίζει νομίζω ολόκληρη τη χώρα, αλλά νοσοκομείο ολόκληρης της χώρας, αλλά και, αν δεν κάνω λάθος, και ολόκληρης της Ευρώπης. Κατά καιρούς λένε ότι το ζήτημα είναι ότι δεν υπάρχουν πολλοί αναισθησιολόγοι και γι' αυτό υπάρχει η έλλειψη και βγαίνουν και άγωνοι οι διαγωνισμοί συνήθως όταν γίνονται, όταν προκυρήσονται θέσεις. Τώρα αυτό πώς μπορούμε να το διορθώσουμε σε επίπεδο Λασιθίου? Και επειδή είπατε προηγουμένως για την κατάσταση που υπάρχει και ενδεχομένως πρέπει να ξαναδούμε το χάρτη της υγείας στο Λασίθι. Γιατρέ, όταν λέτε αυτό τι εννοείτε? Αυτό που είχε προτείνει η κυβέρνηση, δηλαδή να υπάρχουν συγχωνεύσεις, να κλείσουν νοσοκομεία και να μεταφερθούν δομές, ίσως? Όχι απαραίτητα συγχώνευση. Ναι, μισό λεπτό για να κάνουμε τις απαντήσεις σωστά και τις ερωτήσεις. Και κάτι άλλο συμπληρωματικό, μια που είπαμε για χάρτη υγείας. Ένα λεπτάκι μόνο για τις, Ναι. Ένα λεπτάκι, μόνο για τις συγχωνεύσεις. Όχι, δεν έχουμε πει τέτοιο πράγμα. Με ποια έννοια? Ότι οι λόγοι που οδήγησαν στο να φτιαχτούν 3 μεγάλες μεσαίες υγειονομικές δομές, όπως είναι της Νεάπολης, όχι ψέματα, του Αγίου Νικολάου, της Ιτίας και της Ιεράπετρας, εξακολουθούν να παραμένουν. Δηλαδή το κακό οδικό δίκτυο. Η δυσκολία το να πας από τη Ιτία, το να πας στον Άγιο Νικόλαο ή στο Ηράκλειο. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι ότι η συγχώνευση δεν έχει φανεί ότι βοηθάει, με την έννοια ότι το Ρέθυμνο έχει και αυτό πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα, που είναι ένα νοσοκομείο σε ένα νομό. Είναι ένα κλασικό παράδειγμα ότι δεν είναι η λύση η συγχώνευση. Και παράλληλα στον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, γιατί έχει ασχοληθεί πολύ αρκετά με αυτό το θέμα, είδαμε συνεδρίες του Δημοτικού Συμβουλίου με παρόντα τον Υπουργό Υγείας, τον Άδων Γεωργιάδη, να γίνεται λόγος για μελέτη και αποτελέσματα που ακόμα νομίζω αναμένουν. Ήθελα ένα σχόλιο. Ναι. Το καλοκαίρι του 2024 έγινε στον Άγιο Νικόλαο, στο Δημοτικό Συμβουλίο, μια συνεδρίαση μονοθεματική με θέμα την υγεία. Εκεί υπόθηκαν τα ίδια πράγματα τα οποία λέμε σήμερα, σε πιο ήπια μορφή, διότι το πράγμα από μια μέρα στην άλλη χειροτερεύει. Και με παρέμβαση του ζωντανή ο Υπουργός Υγείας είπε ότι αναλαμβάνει την ευθύνη να κάνει μια μελέτη για τα θέματα υγείας στον νομό Λασιθίου. Η μελέτη αναμένεται. 2 χρόνια μετά. Ωραία. Ο Διευθυντής Ιατρικής Υπηρεσίας του Νοσοκομείου Αγίου Νικολάου, Νίκος Μουνδατσάκης. Θα ήταν προτιμότερο να αλλάξουμε. Να αλλάξουμε θέση, να αλλάξουμε. Έλα. Άμα μπορείτε Λοιπόν, πάμε να μην καθυστερούμε γιατί είμαστε νέα. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Να πω κάτι να σας ναι. βάλω στο θέμα λίγο να είμαστε, γιατί μιλάμε, να μην επαναλαμβανόμαστε. Άκουσα κάτι το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον. Είμαστε σχεδόν, είστε διευθυντής χειρουργικής, διευθυντής ιατρικής υπηρεσίας στο νοσοκομείο Αγίου Νικολάου. Έχουν μειωθεί τα χειρουργία στο μισό.
Είστε ένας χειρουργός, όλοι ξέρουν την ικανότητά σας στο Λασίθι, αλλά ξέρετε και ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Γι' αυτό μιλήστε μας. Εντάξει, το θέμα το ότι μειωθήκανε τα χειρουργεία είναι αποτέλεσμα του ότι έχουμε δύο προβλήματα. Το ένα είναι το νοσηλευτικό προσωπικό που δεν υπάρχει, το οποίο είναι το κύριο πρόβλημα στο επόμενο διάστημα στην υγεία, θα είναι η έλλειψη νοσηλευτικού προσωπικού, και είναι και το θέμα ότι δεν υπάρχουν αναισιολόγοι. Η έλλειψη τώρα, το ότι δεν τα έχουμε αυτά, έχουν μειωθεί τα χειρουργεία, αποτέλεσμα τι έχει, ότι θα μειωθεί από τον χρόνο χρηματοδότηση των νοσοκομείων. Αυτό είναι το βασικό. Γιατί τώρα πλέον τα χειρουργεία, ο αριθμός των χειρουργείων συνδέεται με το τι χρήματα θα πάρει το κάθε νοσοκομείο. Τα λειτουργικά έξοδα των νοσοκομείων μένουν τα ίδια, δηλαδή φως, νερό, τηλέφωνο, τα κλασικά. Οπότε θα αναγκαστεί το νοσοκομείο να κόψει απαναλώσιμα. Δηλαδή είναι απλά μαθηματικά. Έτσι. Ένα άλλο που θέλω να τονίσω είναι ότι εάν θεωρούν το νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου σαν δευτεροβάθμιο νοσοκομείο του νομού, θα πρέπει να το στηρίξουν. Δηλαδή θα πρέπει οι βασικές ειδικότητες να είναι καλυμμένες κάθε μέρα στο νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου. Θα πρέπει να έχει τον αναισιολόγο, θα πρέπει να έχει τον ακτινολόγο, έτσι, θα πρέπει να έχει τον χειρουργό, τον παιδίατρο, τον γυναικολόγο, έτσι, νοσηλευτικό προσωπικό. Έτσι, αυτό θα πρέπει το Υπουργείο να το στηρίξει. Δεν μπορεί να τα αφήσει στο νοσοκομείο, έτσι. Οι διοικήσεις μετά θα πρέπει οτιδήποτε εργαλείο δίνει το Υπουργείο Υγείας να το εκμεταλλευτούν για να έχουν καλύτερες παροχές υγείας να προσφέρουν στον κόσμο. Και για να τελειώσουμε, έτσι, δεν θέλω να κουράσω, δηλαδή όλη αυτή η υποστελέχωση στην ουσία την πληρώνει ποιος? Ο ασθενής. Κάποιος κάποτε κάτι θα πάθει και μετά θα τρέχουμε και θα λέμε μα γιατί, και θα ζητάμε ευθύνες. Ο άρρωστος θα το πληρώσει, δεν θα το πληρώσει κανένας άλλος. Γιατί δεν υπάρχει μια ειδικότητα, δεν υπάρχει άλλη ειδικότητα, γιατί δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί. Αυτά, ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, θα κάνετε σχόλιο σχέση με αυτό? Δεν θα ήθελα να κάνω σχόλιο. Να Θα αλλάξουμε ήθελα να κάνω Ναι, κάτσε. και να κλείσω με αυτό. Μια επισήμανση όσο και να μοιάζει τραγική. Έκκληση όχι για πρόοδο, όχι για να οραματιστούμε το αύριο. Φτάσαμε στο σημείο να ονειρευόμαστε και να οραματιστούμε το χτες. Η ευχή του νομού Λασιθίου είναι να γυρίσει η υγεία 20 χρόνια πίσω. Όσο τραγικό και παράλογο και παράδοξο να ισχύει αυτό το πράγμα. Ευχή λοιπόν πίσω στο 2000. Μπορούμε αυτό σαν στόχευση να το πετύχουμε. Θα είμαστε πολύ ευτυχισμένοι όλοι. Μοιάζει τραγικό, αλλά είναι αληθές. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι κλείνουμε. Και εμείς σας ευχαριστούμε όλα τα μέσα ενημέρωσης Ναι. και ελπίζω με τις δυνατότητες που έχετε η φωνή μας να φτάσει όσο γίνεται πιο μακριά και η αγωνία μας να φτάσει όσο γίνεται πιο μακριά. Να ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Να το ρωτήσετε. Γιατί η υγεία πέραν από τα νοσοκομεία και τις μονάδες είναι και τα κέντρα υγείας που υπάρχουν στις διάφορες περιοχές και τα περιφερειακά ιατρεία που υπάρχουν, έτσι δεν είναι? Εκεί τι γίνεται, ποια είναι η κατάσταση? Μα σας είπα προηγουμένως ότι έχουν συσσωρευτεί και ενισχύουν τα νοσοκομεία. Το τμήμα επιγόντων περιστατικών και της Ιεράπετρας και του Αγίου Νικολάου έρχεται και εμπλουτίζεται από υλικό αυτού του είδους γιατρών. Και την ίδια ώρα πώς λέμε ότι θα ενισχυθεί, θα φτιαχτεί αυτό το περιφερειακό ιατρείο του Μακρυγιαλού και υπάρχει μια... Επιτρέψτε μου να μην απαντήσω. Πάντως ο Αγίος Νικόλαος δεν έχει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Δηλαδή όλοι καταλήγουν στο νοσοκομείο. Υπάρχει το τόμι το οποίο εξυπηρετεί όσο μπορεί, αλλά όλα τα καταλήγουν στο νοσοκομείο. Είναι ένα επιπλέον βάρος για το νοσοκομείο αυτή. Αυτό πρέπει να ακουστεί. Να ακουστεί αυτό, είναι σημαντικό. Ωραία. Θέλω να καθίσετε λίγο να μας Να κάνουμε κάνουμε μερικά πλάνα. φωτογραφία. Δεν έρχεται να έρθει ο Κωστής, η κυρία Χαλκιαδάκη. Να έρθουν όλα τα μέλη.